Είναι ένα συγκλονιστικό γεγονός αυτό που θα σας διηγηθούμε σήμερα. Το διηγήθηκε ο πατήρ Ιωνάς, ο μοναδικός Ορθόδοξος Ιεραπόστολος στην Ταϊβάν. Ο τίτλος του άρθρου είναι «Γένεση». Πιθανόν, επειδή με αυτή τη Θεία Λειτουργία, την πρώτη στο Ταϊπέι, πρωτεύουσα της Ταϊβάν, συγκροτήθηκε το μικρό ποίμνιο της Ορθόδοξης Εκκλησίας εκεί. Ο ερχομός του καινούριου χρόνου βρήκε τον πατέρα Ιωνά γεμάτο σκέψη και αγωνία, γιατί ο καιρός περνούσε και δεν είχε που να λειτουργήσει. Δεν τον πείραζε το ταξίδι κάθε Κυριακή χαράματα με το τρένο στην Ταϊτζούγκ. Το συνήθισε σιγά σιγά. Από τις 4:30 το πρωί, σέρνοντας τη βαλίτσα με τα Άγια Σκεύη, το Ευαγγέλιο και τη στολή, να βρει ταξί, να δώσει τον ταξίτζι να καταλάβει πού να τον πάει. Γιατί στη μικρή πόλη έξω από τα Ταϊτζούγκ, μόνο ένας Ορθόδοξος Αμερικανός υπήρχε, κανείς άλλος στη λειτουργία. Σαββάτου πρωί, με τη μεγάλη βαλίτσα, κρατώντας με πρόσοχη για τα Άγια Σκεύη που υπήρχαν μέσα, το σαράκι της αγωνίας του τρυπάει βαθιά την καρδιά. Θα έρθει, Θεέ μου, κανένας ή όχι? Πώς θα λειτουργήσω αν δεν έρθει? Άνοιξε τη βαλίτσα, άρχισε να βγάζει ένα-ένα τα Άγια Σκεύη και σιγά σιγά ήρθαν οι πρώτοι. «Εδώ είναι η Ορθόδοξη Λειτουργία?» ρώτησαν. «Ναι, εδώ. Είμαστε από τα Σκόπια», είπαν στον ιερέα. «Να και άλλοι δύο από Ρωσία, και άλλοι από Ουκρανία και Λευκορωσία». Και έφτασε και ο Αμερικάνος από Ταϊτζούγκ. Γεμάτος χαρά, άρχισε την προσκομιδή στο μικρό διπλανό τραπεζάκι. «Ελάτε πιο κοντά», τους είπε ο παπάς. «Να, έτσι γίνει την προσκομιδή. Να, αυτό θα γίνει Χριστός». Και έτσι συνέχισε την προσκομιδή. Κάποια στιγμή που γύρισε στο κεφάλι του να πάρει το μπουκάλι με το εμφιαλωμένο νερό, παρατήρησε μερικούς να έχουν δάκρυα στα μάτια τους. Και συνέχισε. «Και τώρα να πείτε τα ονόματά σας. Να βγάλω μερίδες για σας και για τις ψυχές των δικών σας». Δεν καταλάβαιναν στην αρχή. Δεν είχαν ξαναδεί. Δεν ήξεραν. Ύστερα άρχισαν να λένε ένας-ένας χαμηλόφωνα, συγκινημένα. Ισκρά, Ηλιούσα, Ξένης, Πίτερ, Νατάσα, Βέσνα. Άρχισα τη λειτουργία με συγκίνηση. Έψαλε ο Αμερικάνος. Οι άλλοι παρακολουθούσαν καθιστοί, αλλά συνεπαρμένοι. Κοιτούσαν με περιέργεια, διότι πρώτη φορά ήταν τόσο κοντά στην Αγία Τράπεζα. Κοιτούσαν το Άγιο Αντιμήνσιο που άνοιξε. Και συνέχισε ο πατέρας. «Με τα φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε». Προσήλθε πρώτος ο Αμερικάνος με ευλάβεια. Οι άλλοι κοιτούσαν. Τελείωσε σύντομα τη λειτουργία. Συγκινημένα, ευχαρίστησε και είπε 2 λόγια για τη διπλή γιορτή, όπως γιορτάζονταν παλιά στην Ανατολή. Μαζί Χριστούγεννα και Θεοφάνεια. Εξήγησε τι είναι ο αγιασμός και έκανε τον αγιασμό των Θεοφανίων. Έτσι ταπεινά, χωρίς ψάλτες. Στο τέλος, έδωσε σε όλους αγιασμό, σε πλαστικά ποτηράκια. Αφού μοίρασε το αντίδωρο, πρότεινε να πάρουν καφέ που ήταν ήδη έτοιμος, μέχρι να τελειώσει την κατάλυση. Τους εξήγησε ότι δεν γινόταν να αφήσει τη Θεία Κοινωνία. Έτσι άρχισε να καταλύει με προσοχή. Πάντα φοβόταν, έπρεπε να είναι όλα μετάξι. Δεν είχε προσέξει όμως κάποιον που τον κοίταζε με έκπληξη και γουρλωμένα μάτια. Δεν κατάλαβε τίποτα. Άλλωστε δεν φημιζόταν για την παρατηρητικότητά του. Τελείωσε, ξεντήθηκε, τύλιξε τα Άγια Σκεύη στη βαλίτσα και ετοιμάστηκε να κατέβει. Τα παιδιά από τα Σκόπια κάλεσαν τον παπά στο σπίτι τους. Θα είχαν το βράδυ χριστουγεννιάτικο πάρτι. Ήταν πολύ χαρούμενοι που έκαναν Ορθόδοξα Χριστούγεννα. Ο ιερέας σκέφτονταν αν πρέπει να πάει. Ως λαϊκός δεν είχε πάει, αλλά τώρα έπρεπε. Τελικά πήγε. Ήταν πολύ και δημιουργήθηκε μια ζεστή ατμόσφαιρα. «Παιδιά μου», τους είπε, «καλό είναι στην άλλη λειτουργία να κοινωνήσετε κιόλας. Θα έχετε καιρό άλλωστε, υποθέτω, να κοινωνήσετε». «Ναι, πάτερ», του λέει κάποιος, «αλλά τι είναι η Θεία Κοινωνία?» «Η Θεία Κοινωνία, παιδιά μου, είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού, στα αλήθεια όμως, που μας δίνει γιατί μας αγαπάει, γιατί τόσο μας αγάπησε που θέλησε να γίνει αίμα, αίμα μας και σώμα μας. Ξέρετε, εκείνος θέλει να μας κοινωνήσει πρώτα και μετά εμείς. Αυτό είναι η τέλεια αγάπη. Αλλά για να μην τρομάξουμε, αφήνει να βλέπουμε μόνο κρασί και ψωμί και όχι αίμα και κρέας. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που τα έχουν δει. Τους ανέφερε ιστορίες και περιστατικά, ακόμα από ανθρώπους που γνώριζε ο ίδιος. Τον πατέρα κάποιου στο μοναστή του, που είχε δει το μυστήριο όταν ήταν παιδάκι και τους το είχε πει. Απορροφημένος καθώς ήταν,
Δεν πρόσεξε δύο που κοιτάζονταν με νόημα και έκπληξη. Το πάρτι συνεχιζόταν και έφταναν συνεχώς νέοι επισκέπτες και γινόντουσαν νέες συζητήσεις. Τότε δύο τον πήραν παράμερα στο διπλανό δωμάτιο και συγκινημένοι του είπαν: «Πες μας, είναι αλήθεια αυτό που είπες για αυτόν τον άνθρωπο, ότι είδε κρέας και αίμα?» «Βεβαίως», τους είπε. «Άλλωστε μπορείτε να το ελέγξετε, να σας δώσω διεύθυνση κτλ». «Γιατί?» τους ρώτησε απορριμμένα ο παπάς. «Γιατί, πάτερ, είδα κι εγώ το ίδιο πράγμα. Σε είδα να τρως κρέας όταν τελείωσες. Κρέας άσπρο, με αίμα. Και απόρρισα και είπα στον άλλον: Μα τι κάνει αυτός εκεί, πού το βρήκε τέλος πάντων, πού το είχε κρύψει?» Τι να απαντήσεις τώρα σε αυτούς? «Παιδί μου, δόξα στο Θεό που σε αγαπάει τόσο και σου έδειξε το μυστήριο αυτό. Εγώ ποτέ δεν είδα κάτι τέτοιο». Οι άνθρωποι αυτοί εξομολογήθηκαν, κοινώνησαν και κοινωνούν ακόμη μέχρι σήμερα. Το παραπάνω περιστατικό συνέβη τον Ιανουάριο του 2001.